Baby Simon καλή. Την καλύτερη. Η ζώνη BB Simon κρατάει το παντελόνι. Ποιος το λέει αυτό? Παίζει να είναι unreleased. Έτσι πως το είπες, παγώνεις μου ακούστηκε. Παγώνης είναι προφανώς. Παίζει να είναι unreleased. Ποιο ήταν ρε? Η ζώνη BB Simon κρατάει το παντελόνι. Τελειώσαν τα drugs, τώρα ο παγώνης βουρκώνει. Ξανάρθαν τα drugs, τώρα ο παγώνης τρώνει. Η χώσα σε τόνει ή τεντώνει? Ναι, όχι, θυμήθηκα ποιο είναι. Αυτό είναι unreleased. Άμα είναι αυτό που νομίζω, θα είναι στο Κακός 2. Σνατ στη χώ, παγώνης κατσκαρώνει. Εισιτήριο για κέτα, παγώνης επικυρώνει. Γαμημένο. Κακός 2, Κακός 2. Το κομμάτι αυτό λέγεται. Βασικά δεν είμαι σίγουρος πώς θα λέγεται. Πολλά drugs στο αίμα, παγώνης δεν καβλώνει. Μου έχει λείψει ο παγώνης. Και εμένα μου έχει λείψει ρε πούστη μου τόσο καιρό που είμαι Αθήνα.